Κατρίνα μέσα από το Little Shelter μας παρακινεί να υιοθετούμε και όχι να αγοράζουμε ζώα. Μας παρακινεί να στηρώσουμε ζώα. Με μαθαίνει και εμένα πώς θα φροντίζω τον εαυτό μου. Είναι μια αλληλεπίδραση που γίνεται. Εγώ φροντίζω το ζώο παίρνει χαρά από μένα, αλλά εγώ μαθαίνοντας να φροντίσω το ζώο αυτό, μαθαίνω να φροντίζω και εμένα τον ίδιο. Είμαι η Κατρίνα, έχω ένα καταφύγιο, το Little Shelter, μαζί με τη φίλη μου την Τόνια. Προσπαθούμε να το κρατήσουμε μικρό, αλλά δεν το πολύ καταφέρνουμε. Δεν υπήρχε συγκεκριμένο πλάσμα που μου έκανε να ασχοληθώ με τα δέσποτα. Γεννήθηκα σε μια οικογένεια που φρόντιζε τα δέσποτα, οπότε ήταν μονόδρομος από γεννησιμιού μου. Έχω εικόνα στο μυαλό μου που είμαι μωρό στην αγκαλιά της μαμάς μου και ταΐζει όλες τις γάτες της γειτονιάς. Έχω εικόνα του μπαμπά μου που είμαι πολύ μικρούλα μέσα στο αμάξι και παίρνει σκυλάκι από το δρόμο και το βάζει στο αυτοκίνητο για να το πάμε στο γιατρό. Είμαι αισιόδοξη με τη νέα γενιά γιατί νομίζω ότι οι γονείς οι νέοι του σήμερα είναι πιο συνειδητοποιημένοι, είναι πιο διαβασμένοι, έχουν μεγαλύτερη πρόσβαση στην πληροφορία και έτσι θα μεγαλώσουν παιδάκια τα οποία είναι πιο συναισθηματικά, σκέφτονται περισσότερο με την καρδιά τους και πράττουν με το συναίσθημα. Το να προσφέρω είναι ο μόνος τρόπος για να νιώθω γεμάτη. Δεν γίνεται να νιώθεις γεμάτος χωρίς να δίνεις.